είδατε στην Αττική είναι η πρώτη δύναμη. Και είδατε πάντα πιστή στη θέση της για αναλογικά προεδρία, διεκδικεί τη θέση του Προέδρου. Δεν αντιλαμβανόμαστε γιατί θα πρέπει να απολογηθούμε γι' αυτό. Άλλοι είναι αυτοί που στην Ομοσπονδία θέλουν αναλογικά προεδρία και κάθονται και περιμένουν να τους δώσουν τη θέση του Γενικού Γραμματέα, αλλά στην ΑΔΔ αλλάζουν γιατί με λένε ρίζω και όπως θέλουν να γυρίζω και δεν θέλουν αναλογικά προεδρία. Και ανάλογα όπου έχουν πρωτιές θέλουν και όπου δεν έχουν πρωτιές δεν θέλουν. Δεν καταλαβαίνουμε αυτή τη στάση. Δεν την καταλαβαίνουμε καθόλου. Τι θέλετε ακριβώς να συμβαίνει στην ΑΔΔ? Να υπάρχει απραξία, γιατί αυτό επιδιώκεται. Επί της ουσίας αυτό που επιδιώκεται είναι να υπάρχει απραξία, ώστε ως πάμε να έχετε την πρωτοκαθεδρία στις αντιδράσεις. Η ΑΔΔ όμως πρέπει να λειτουργήσει γιατί είναι το ανώτατο δημοκρατικά εκλεγμένο όργανο των δημοσίων υπαλλήλων. Και για να λειτουργήσει πρέπει να έχει προεδρείο. Και ο καθένας θα αναλάβει τις ευθύνες του σε αυτόν τον τομέα. Διότι υπάρχουν και άλλοι που παπαγαλίζουν για αναλογικά προεδρία, αλλά στην πορεία το ξεχνάνε ανάλογα με τα συμφέροντά τους. Ή ανάλογα με το τι κάνει η ΔΑΚΕ στην ΠΟΕΟΤΑ. Αν τους ασκεί κριτική, το χρησιμοποιούν σαν αντίδραση. Καιρός λοιπόν να σοβαρευτούμε και να αφήσουμε τα παιχνίδια. Εμείς είμαστε εδώ και επειδή πιστεύουμε στη δημοκρατία, πιστεύουμε στα αναλογικά προεδρία και πιστεύουμε και στις πλειοψηφίες. Οι πλειοψηφίες πρέπει να ασκούνται, πρέπει να κυριαρχούν. Αλλά οι πλειοψηφίες πρέπει να σέβονται και τις πλειοψηφίες και οι πλειοψηφίες πρέπει να λειτουργούν με βάση τους καταστατικούς ρόλους και την πραγματικότητα. Δεν μπορούν να κρύβουν πράγματα, δεν μπορούν να λειτουργούν εγκριτό και δεν μπορούν να λειτουργούν μόνο με βάση το προσωπικό του συμφέρον και την αυτοδυναμία για την αυτοδυναμία. Υπήρξαν και κάποιες προσωπικές αναφορές των συνάδελφούς μας. Ζει, λέει, από τη μαμά του. Εντάξει, δεν ζει με ψωμί με το δελτίο από το σοσιαλιστικό κράτος, αλλά αναφέρθηκε στη βοήθεια που όλοι, λίγο πολύ, μπορεί να παίρνουμε από τις οικογένειές μας για να κάνουμε κάποια πράγματα. Μας συγχωρείτε. Η πάση, ναι, εντάξει, η πάση. Μην διακόπτετε συνάδελφοι, σας παρακαλώ. Πολύ σεβαστείτε τον ομιλητή. Έχει ενδιαφέρον όλο αυτό, πολύ ενδιαφέρον. Αναφερθώ και σε κάτι ακόμα που ακούστηκε. Ξέρετε, συνάδελφοι, εμείς εδώ δεν είμαστε ούτε υπερασπιστές, ούτε εκπρόσωποι της Χαμάς. Δεν είμαστε. Κάποιοι από εσάς μπορεί να είστε. Εμείς αναφέραμε και στην εισαγωγική μας τοποθέτηση ότι σεβόμαστε το δικαίωμα του Παλαιστινιακού λαού στην αυτοδιάθεση και στο να έχει κράτος. Και σεβόμαστε και την απόφαση του ΟΗΕ για τα δύο κράτη, εσείς τις ΕΡΕΣΤΕ. Θέλετε να θυμίσουμε, συνάδελφοι, ποιος ήταν το πρώτο κράτος που αναγνώρισε το κράτος του Ισραήλ? Η Σοβιετική Ένωση δεν ήτανε? Ξαφνικά τι έχουμε πάθει εδώ? Κάνουμε κάτι συγκρίσεις, συγκρίνουμε το 1821 και τον Κολοκοτρώνη με τη Χαμάς. Αλήθεια, Αλήθεια. Ξέρετε κάτι, στην Κουέρντικα, γιατί πολύ σωστά αναφέρθηκε η Κουέρντικα, μπορεί να μπει και η σφαγή στο φεστιβάλ της Ειρήνης. Δίπλα-δίπλα να τα βάλουμε. Τους βομβαρδισμούς και την Κουέρντικα του φεστιβάλ της Ειρήνης. Να τα βάλουμε δίπλα-δίπλα, να τα βλέπουμε και τα δύο. Να χαίρεστε εσείς με κάτι, εμείς να λυπόμαστε και με τα δύο όμως. Μας συγχωρείτε. Μας συγχωρείτε διότι υπερασπιστές και τιμητές απαγωγέων και σφαγέων παιδιών δεν μπορούμε να γίνουμε. Να μας συγχωρείτε πάρα πολύ. Και να μας συγχωρείτε διότι δεν είδαμε καμία ίδια ευαισθησία όταν οι Τουρκοαζέροι έσφασαν τα παιδιά των Αρμενίων στο Ατζάβ, όταν τους είχαν εγκλωβισμένους για 8 μήνες χωρίς να περνάει ούτε ένα πακέτο ασπιρίνη, ούτε ένα κιλό σιτάρι και τους είχαν να πεινάνε. Δεν σας είδαμε να ενδιαφέρεστε για την ανθρώπινη ζωή και την αυτοδιάθεση των λαών εκεί. Δεν σας είδαμε όταν 200.000 άνθρωποι αναγκάστηκαν να φύγουν για να μην τους φάξουν στο γόνατο, γιατί εκεί είδαμε και αποκεφαλισμούς ζωντανούς σε live σύνδεση από τους Τουρκοαζέρους να αγανακτείτε με το αίμα των λαών που χύνεται. Το ότι το PLO κάποτε ήταν μαξιστικό, δεν σας δικαιολογεί για τη στάση σας. Και αναφέρομαι συνολικά σε όσους έχουν αναφερθεί σε αυτά τα πράγματα. Αναφερθούμε και σε κάτι ακόμα όμως. Ακούσαμε για παπαγαλία. Παπαγαλία, Ιδάκη.
Εμείς δεν έχουμε περάσει τη διαφοροποίηση, δεν τα ξέρουμε αυτά. Αλλά καθένας από εμάς που ανεβαίνει εκφέρει μια προσωπική άποψη που ναι, έχει ένα κεντρικό άξονα ίδιο, αλλά φωτοτυπία, ομιλίες φωτοτυπία δεν κάνουμε. Να μας συγχωρείτε. Μας συγχωρείτε λοιπόν, Παπαγαλία, όχι στη Δάκη Παπαγαλία. Όχι στη Δάκη Παπαγαλία. Και όσον αφορά το Φρέντι τον Πελέρη, γιατί το ακούσαμε κι αυτό, ότι ήταν έμπορος όπλων της Μαβή. Όταν δρούσε η Μαβή, ο Φρέντι Μπελέρη ήταν 15 χρονών παιδί. Κι αν ήταν. Σοβαρευτείτε. Πραγματικά. Ποια Βόρεια Ήπειρος αναρωτηθήκατε. Αλήθεια. Οι δικαιωματιστές για τα δικαιώματα των μειονοτήτων. Ποια Βόρεια Ήπειρο. Αλήθεια. Οι Έλληνες της Βορείου Υπήρου δεν έχουν δικαιώματα, δεν είναι μειονότητα. Μπορεί το αλβανικό κράτος να τους παίρνει τις περιουσίες και να χτίσει ξενοδοχεία. Ξενοδοχεία που δεν είναι ξενοδοχεία, ξεπλήμα για τα ναρκωτικά είναι. Σε αυτά δεν έχετε να πείτε τίποτα. Ποιος Φρέντι Μπελέρη. Επικροτείτε τη φυλάκιση ενός ανθρώπου επειδή εκλέχθηκε δήμαρχος. Αυτές είναι οι δημοκρατικές σας ευαισθησίες. Και για να τελειώνω, βάζετε στο ίδιο ζύγι, άρα και την ανθρώπινη ζωή, γιατί δεν τη βάζετε μάλλον, συνάδελφοι. Δεν τη βάζετε. Ούτε τα ανθρώπινα δικαιώματα τα βάζετε στο ίδιο ζύγι. Ανάλογα με τις διαφωτίσεις που έχετε περάσει, κρίνετε. Και καλό θα ήταν να μην διαστρεβλώνουμε τα λόγια που λένε οι συνάδελφοι. Εμείς εδώ σας είπαμε για τον νόμο Χατζηδάκη ότι η οποιαδήποτε αλλαγή καταστατικού κάνουμε θα περάσει από κάποιο δικαστήριο. Ξέρετε εσείς κάποιο δικαστήριο να κρίνει με βάση τις αποφάσεις μιας γενικής συνέλευσης ή ενός συνεδρίου, ή κρίνουν με βάση τον νόμο. Ποιος είναι ο ισχύοντας νόμος. Ο νόμος Χατζηδάκη δεν είναι. Το δικαστήριο λοιπόν που θα εγκρίνει την αλλαγή καταστατικού θα την κρίνει με βάση τις αποφάσεις της Ομοσπονδίας και του Συνεδρίου ή με βάση τους νόμους. Και εκεί λοιπόν θα έρθουμε και αντιμέτωποι με το δίλημμα να μπει η ηλεκτρονική ψηφοφορία στο καταστατικό μας. Τι θα κάνετε. Εμείς ως παράταξη λοιπόν, εμείς ως παράταξη λοιπόν, θα σας πούμε. Θεωρούμε ότι η διαζώση ψηφοφορία είναι η κυρίαρχη ψηφοφορία. Όταν όμως έχουμε ψηφοφορίες με 30 και 40 ψηφίσαντες και επειδή εμείς θέλουμε λοιπόν τη συμμετοχή, εμείς δεν διαφωνούμε με την ηλεκτρονική ψηφοφορία και μπορείτε να φωνάσετε όσο θέλετε. Όσο θέλετε. Και ξέρετε γιατί. Θα έχουμε επιστολική ψήφο. Και σε λίγα χρόνια θα έχουμε και ηλεκτρονική ψηφοφορία παντού. Αλλά να σας πω και κάτι ακόμα. Εδώ η Ομοσπονδία, επειδή έχει τεθεί και ζήτημα λειτουργίας της Ομοσπονδίας και ότι κάποιες παρατάξεις δεν συμμετέχουν. Ναι. Ξέρετε γιατί. Εμπιστοσύνη λέει. Εξ αρχής δείχνεις την εμπιστοσύνη που πρέπει, μετά όμως πρέπει να την κερδίζουν. Γιατί δεν μπορούν να σηκώνουν μπροστά στη μούρη σου. Δεν μπορούν να σου φέρουν καταστατικό για έγκριση ενός συλλόγου από τη Λιβαδιά, ας πούμε. Τελευταία στιγμή, χωρίς να σου το έχουν δώσει και να σου υποκαταβάλουν ότι δεν θα αναγνωριστεί επειδή έχει μέσα λέει την ηλεκτρονική ψηφοφορία. Αλλά μετά από λίγο καιρό να έρχεται και ένα άλλο καταστατικό από ένα νέο σύλλογο στην Κόρινθο, όπου έχει μέσα διάταξη ανάλογη. Αλλά εκεί μας το φέραν σαν αλλαγή ονόματος, αλλά τελικά υπάρχουν και τα δύο καταστατικά εν ενεργεία και τελικά όλο και κάτι θα δούμε για να δικαιολογήσουμε μια κατάσταση. Και αυτά είναι που κάνει η ηγεσία και έχει χάσει τη δικιά μας εμπιστοσύνη και τις κάνουμε κριτική. Για να μην αναρωτιέστε λοιπόν, διότι συνεχώς αντιμετωπίζουμε αυτές τις καταστάσεις. Φέρνουμε θέματα, συζητάμε, συμφωνούμε και στο τέλος, επειδή επί της ουσίας το μόνο που έχουμε καταλάβει είναι ότι ένα μεγάλο μέρος της ηγεσίας ενδιαφέρει η αυτοδυναμία. Για την αυτοδυναμία θα ασκήσουμε κριτική, όσο σκληρή και να είναι, και θα την ανέχουν, θα την ακούνε. Διότι εδώ δεν είμαστε για την αυτοδυναμία για την αυτοδυναμία, είμαστε για να λειτουργούμε για το καλό του συναδέλφου. Ευχαριστούμε, συνάδελφε. Δεν έχω ολοκληρώσει. Κατανοήσεις. Αναφέρθηκαν συνάδελφοι για ταξίδια και κάνουν επίκληση στο συναίσθημα ότι εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε ταξίδι. Ποιος δεν θέλει να κάνει ταξίδι. Η Ομοσπονδία πρέπει να βρίσκεται σε όλη την Ελλάδα. Αλλά να βρίσκεται για παραταξιακά και ομοσπονδιακά. Να μην πηγαίνει ταξίδι για εκρηκτό που θα τα μάθουμε μετά και όχι για να λύσει προβλήματα, αλλά για να στείλει ψηφοδέλτια. Ας ακολουθήσουμε λοιπόν το παράδειγμα της αλλαγής στα ταξίδια. Και όσον αφορά τα οικονομικά, έχουμε κάνει ένα σωρό ερωτήσεις, δεν έχουμε πάρει καμία απάντηση.
και ρωτάμε πάντα πράγματα. Μη διακόπτετε συνάδελφοι. Θα τα πει στην Αδεδή όμως, αυτά όχι εδώ. Θα τα πει στην Αδεδή, όχι εδώ. Εντάξει. Και εννοείται ότι η ηγεσία της Ομοσπονδίας δεν είναι ο εχθρός μας. Όχι. Η ηγεσία της Ομοσπονδίας όμως σε πολλές περιπτώσεις έχει φανεί, τουλάχιστον αδιάφοροι γιατροί, παραλαμβάνω, αυτοδυναμία για την αυτοδυναμία. Μας κατηγόρησαν για το εκλογικό επίδομα. Κάτι σχέσεις άκουσα με την κυβέρνηση. Ξέρετε κάτι για το εκλογικό επίδομα δεν ενδιαφέρθηκε η ηγεσία της Ομοσπονδίας. Το θέσαμε, το ξαναθέσαμε. Ήρθε. Την επόμενη μέρα το πρωί, το προηγούμενο βράδυ, κατηγορούσαν και λέγανε κάνουμε, φτιάχνουμε, πανηγυρίσανε. Ο πρόεδρος πανηγύρισε. Οι άλλοι μισοί λέγανε ότι είναι κακό, ο πρόεδρος έλεγε ότι είναι καλό. Ήρθε και λίγο μεταξύ σας. Θέλουμε λοιπόν να απαντήσει σε όλα και να τελειώνουμε για να τελειώνουμε. Εμείς ως ΔΑΚΕ πάντα μπορούσαμε και πάντα θα μπορούμε και τώρα μπορούμε να σας κοιτάμε όλους στα μάτια. Όλους. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν έχουμε κάνει ποτέ κάτι κάτω από το τραπέζι. Δεν έχουμε κάνει ποτέ υπουργές συμφωνίες και δεν έχουμε αλλάξει ποτέ την τακτική μας ή τα πιστεύω μας ανάλογα με το τι μας συμφέρει. Ακόμα και όταν είμαστε τρίτη ή τέταρτη, τις ίδιες αντιλήψεις έχουμε. Δεν τις αλλάζουμε για να πάρουμε ένα ψήγμα εξουσίας, μια θεσούλα. Ούτε καλύπτουμε με τη στάση μας και την ψήφο μας οικονομικούς προϋπολογισμούς ή οτιδήποτε άλλο. Εντάξει, εντάξει. Και επειδή λοιπόν η ΔΑΚΕ είναι και θα είναι εδώ, είναι και θα είναι εδώ γιατί έχει αξίες, αρχές και με βάση αυτές κινείται και σε αυτές πιστεύει. Καλή συνέχεια σε όλους.